But if you close your Και γεια σας παιδιά. Γεια σας. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft server. Στο δικό μου server. Εγώ μου το λένε Greek Player. Είναι η αδερφή του σε κλείσει από το Viber, όπου θα συμμετέχω κι εγώ σε αυτό το βίντεο, Ναι. μιλώντας. Τώρα μια διαφόραση. Λοιπόν, μπαίνουμε στο server. Ένα Steve το Greek Player here. Που είναι και εγώ. Λοιπόν, Συγγνώμη, τηλέφωνο. ναι. Πάταμε λίγο παύση. Λοιπόν, δεν μπαίνω server. Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο. Δεν το έχω χάσει λίγο. Τι παιχνίδι παίζεις? Minecraft. Πάλι. Ναι μωρί. Αλλά να σου. Ο Greek Player Gamer. Εγώ είμαι αυτός. Πλάκα. Το τύσω. Λοιπόν. Δεν έχω το Minecraft Pocket Edition στην αδερφή μου. Γιατί δεν έχω κατεβάσει το Android. Όπως ξέρετε. Δεν κάμψε πάλι. Λοιπόν, μίλα λίγο μωρί. Μίλα λίγο. Τι ιδέες έχεις να πεις αυτό το βίντεο? Εγώ. Ναι. Τι να πω για αυτό το βίντεο? Να μιλήσει, ξέρω εγώ. Πράγματα, ξέρω εγώ. Εγώ δεν ασχολούμαι με βίντεο, άρα δεν μπορώ να πω και τίποτα. Απλά το κάνω για την πλάκα. Πες κάτι δηλαδή, τι πήγες να κάνεις με το κανάλι σου και τι έγινε. Δεν το έχω αποτελειώσει το κανάλι μου γιατί δεν το έχω αρχίσει καν. Αλλά θα το αρχίσω μια μέρα που θα έχω χρόνο, γιατί σήμερα θα ήμουν και στους αγώνες. Ναι, και θα... Λοιπόν, πάτε σε βάλω λίγο παύση. Λοιπόν, δεν ξέρω τι λέγω. Αλλά... Έχω κάνει σερβερ, αλλά τώρα πάμε το δικό μου τάμπλετ και δεν μπορώ να σας το δείξω με το Mobizen, ας πούμε. Μίλα. Τώρα αυτό μιλάει στο Viber. Sorry γιατί ακούγεται αυτό το πράγμα. Εγώ δεν ξέρω γιατί ακούγεται, αλλά έγινε. Σκάσε ρε. Ωρα φίλε. Θα σκάσεις flies. Που δεν σκάει. Λοιπόν, ναι. Θα μιλήσεις ή θα έρθω εκεί που είσαι εγώ? Θα μιλήσεις κάτι? Τι να πω? Ό,τι θες. Μπορεί. Ελπίζω να σου πετύχει αυτό το βίντεο. Ωραία φίλε, Χριστός Παναγία. Να κλείσω? Άμα θέλεις, το ξέρω εγώ. Αλλά εγώ λέω να μην κλείσεις για να το κάνουμε παρέα. Έκλεισε. Sorry για αυτό που γίνεται.
γίνεται. Οκ. Μείναμε μόνοι μας τώρα στο βίντεο. Shit. Λοιπόν, τώρα δεν το κάνουμε παρέα. Κρίμα. Αλλά δεν πειράζει, θα έχει κι άλλα part. Ξέρετε. Και πατάω λίγο πάψη. Όχι. Λοιπόν, παιδιά. Διαφήμιση. Λοιπόν. Περιμένω λίγο. Κόλλησε και πατάω λίγο πάψη. Λοιπόν, την άλλη φορά θα το αλλάξουμε και θα το έχουμε έτσι. Να, κοίτα. Έτσι. Έχει τουλάχιστον. Λοιπόν, τώρα μπαίνουμε στο... Συνεχίζουμε το παιχνιδάκι μας. Μίλω. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Χέτα. Τώρα θέλετε να μπούμε στο server μπάσκετ. Μπει. Οκ. Τι είσαι εσύ ρε φίλε μου. Να, εγώ είμαι αυτός εδώ. Έχω δικό μου skin. Όχι Steve. Λοιπόν, τώρα θα αλλάξουμε. Και από τα πάψη για να το αλλάξω. Το αλλάξαμε! Skins. Αυτά εδώ τα skins. Είδατε? Πόσο μου αρέσει να είναι αλλαγμένο ρε βλάκα. Μπαίνουμε εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο έτσι. Μπαίνουμε εδώ στο YouTube που έχουμε κάνει. Και μπαίνουμε. Το αλλάξαμε όπως είδατε ρε βλήματα εσείς. Το αλλάξαμε και το αλλάξαμε και πάμε και αλλάξαμε και... Λοιπόν, λολ. Λοιπόν, ήθελα και να σας το δείξω πώς γίνεται. Λοιπόν, like, γραφή, for καναλιού και τα λέμε στο άλλο